Φυσικά έχει τα πάντα μέσα εκτός από μέλισσες. Γιατί αν είχε μέλισσες θα σας ζυγούσαν τώρα. Και δεν έφερα μέλισσες. Λοιπόν, αυτή είναι η κυψέλη που εδώ μέσα ζουν οι μέλισσες, αναπαράγονται, γεννούν δηλαδή τα αυγά τους, γίνονται καινούργιες μελισσούλες και μαζεύουν και το μέλι. Εντάξει, έτσι είναι μέσα η κυψέλη. Έτσι ακριβώς. Έτσι μέσα ακριβώς. Εδώ είναι τα τελάρα, αυτά εδώ που είναι φτιαγμένα από κερί. Αυτό είναι άδειο τελάρο. Εντάξει. Εδώ μέσα οι μέλισσες θα κάνουν τα αυγά τους, εδώ μέσα αυτές τις τρυπούλες, και εδώ θα βάλουν και το μέλι. Εντάξει, το οποίο αργότερα εμείς θα δούμε πώς το βγάζουμε, Αναστασία. Ναι, μπράβο το κορίτσι. Λοιπόν, πώς είναι τώρα τα τελάρα γεμάτα. Να τα δείτε, έτσι είναι γεμάτα τα τελάρα. Το βλέπετε. Εδώ μέσα έχει μέλι, άμα θα έρθετε κοντά και το δείτε, έχει μέλι, γυαλίζει. Δείτε λίγο. Γυαλίζει. Κάτω χαμηλά. Και εδώ, όσοι είναι μπροστά και είδανε, πηγαίνουν πίσω να δουν και οι άλλοι. Και εδώ έχει μέλι. Να έρθουν οι άλλοι που δεν είδαν τώρα. Το οποίο μετά. Κωνσταντίνε, εσύ είδες, ας να πει και ο Αλέξανδρος. Ωραία, πάμε πίσω τώρα. Φτάνει. Έτσι για να δούμε όλοι, παιδιά. Το οποίο μέλι μετά αυτό εμείς θα το βγάλουμε, γιατί δεν φεύγει έτσι όπως είναι σφραγισμένο, θα πρέπει να το καθαρίσουμε. Υπάρχει μια διαδικασία που το καθαρίζουμε, εντάξει. Βλέπετε που γυαλίζει τώρα, αυτό θα φύγει. Στη μηχανή του μελιού θα φύγει το μέλι. Θέλετε να δείτε και πώς είναι τα αυγά τους. Να, πώς είναι τα αυγά τους. Εδώ είναι τα αυγά της μέλισσας. Εδώ. Εδώ μέσα στα καφέ αυτά. Σας κράτησα για σας λίγο να το δείτε. Και αν είστε τυχεροί, μη σπρώχνετε, θα δείτε όλοι. Λοιπόν, να δούμε να βγαίνει και καμιά μελισσούλα. όσοι βλέπουν πάνε στην άκρη να έρθουν οι άλλοι από πίσω για να μην μαλώνουν. Χρήστο, δείξα λίγο γιατί είναι οι άλλοι. Αυτό εδώ είναι ο χώρος που μέσα εδώ κινούνται αυτά τα αυγά. Άμα θα μετρήσετε αυτές εδώ τις τρυπούλες, θα δούμε και πόσες μελισσούλες θα βγουν. Κάθε τρυπούλα έχει μελισσούλα, ναι. Μέσα εδώ είναι τα αυγά. Αυτό είναι το σφράγισμά τους για να μην κρυώνουν και να μην χαλάσει. Εντάξει, έτσι. Πού? Τα αυγά σπάνουν κάθε 27 μέρες. Εντάξει, και βγαίνουν καινούργιες μελισσούλες. Δηλαδή μέσα εκεί έχει αληθινές μέλισσες. Μέσα εκεί έχει αληθινές μέλισσες σε μορφή αυγού, που σιγά σιγά αυτές μόλις θα οριμάσουν θα βγουνε. Όπως κάνετε και εσείς στην κοιλιά της μαμάκας σας. Εντάξει. Αυτή είναι η διαδικασία της κυψέλης. Έχετε να δείτε και άλλα πράγματα. Παιδιά, Ελάτε τώρα πίσω. Θανάση, αφού οι μέλισσες γεμίσουν όλα αυτά τα τελάρα και το μέλι περισσεύει από αυτό που θα πρέπει να κρατήσουν αυτές και τις ανάγκες τους, πάμε εμείς και παίρνουμε το μέλι. Το τριγούμε δηλαδή και το πουλάμε, το διαθέτουμε στην αγορά. Εντάξει, τη διαδικασία του μελιού την ξέρετε ότι είναι ωφέλιμο στον οργανισμό, ξέρετε ότι είναι το μόνο λιγότερο νοθευμένο φυσικό προϊόν και τώρα τελευταία συμβάλλει αρκετά στο μεταβολισμό και στην διατροφή. Εντάξει, το καταλάβαμε αυτό. Τώρα, οι μέλισσες τι κάνουν άλλο παιδιά, εκτός από μέλι? Τι μαζεύουν άλλο? Γύρι. Πώς λέγεσαι εσύ? Γιάννη. Εσύ, Γιάννη. Γύρι μαζεύουν. Πώς μαζεύουν τη γύρι, ξέρετε? Ναι. Για πείτε μου. Για πες. Παίρνουν από τα λουλούδια και το πάνε στη φωλιά τους για να του κάνουν μέλι. Όχι, ακριβώς έτσι. Για πες. Μαζεύουν με τη γλώσσα του στη γύρι και την πάνε στην κυψέλη και το κάνουν μέλι. Άλλος. Για πες εσύ που δεν τα ξέρεις. Καλά είναι βαρία η τώρα. Η μέλισσα πάει σε ένα λουλούδι, ρουφάει τη γύρι και τη πάει στην κυψέλη. Άλλος. Για πες. Πηγαίνει σε λουλούδια, μαζεύει τη γύρι στα πόδια της. Μπράβο, Έλληνα. Μαζεύει το μέλι στα πόδια της. Γύρι στα πόδια της. Γύρι στα πόδια της και την πηγαίνει στην κυψέλη και... Τέλεια. Αυτό ήθελα να σας πω, παιδιά, ότι δεν τη ρουφάμε τη γύρι. Τη μαζεύουμε με τα πόδια τους οι μέλισσες. Πώς είναι η γύρι? Ξέρετε? Ναι. Είναι στρογγυλά και... Εδώ φαίνεται
θα φανούν αργότερα σε κάποιοι που θα τριγύσουμε, αλλά θα μας δώσει η κυρία Δήμητρα από πίσω της, έχει ένα βαζάκι. Εκεί είναι η γύρι κατεργασμένη. Εντάξει. Να την η γύρι. Είναι Να την η γύρι. Εντάξει. Δείτε την. Σιγά σιγά βρε, σιγά σιγά βρε. Θα την δείτε τώρα, γιατί μετά δεν τη δείτε. Όσοι είδανε φεύγουν για να δουν οι άλλοι. Παιδιά, πώς είπαμε. Έτσι μπράβο. Φεύγουν αυτοί που είδαν να πάνε οι άλλοι τώρα. Από τα λόγια τα πήραν οι μέλισσες. Να δει πώς είναι η γύρι. Πώς τα έβαλαν? Τα έβαλα εγώ εδώ. Έχει άλλη διαδικασία. Λοιπόν, τώρα επειδή είσαστε πολύ τυχερά παιδάκια, πάρα πολύ τυχερά παιδάκια, αυτή τη γύρι δεν θα την ξαναδείτε. Θα την καταναλώσουμε τώρα. Τι θα την κάνουμε? Θα την πιούμε τη γύρι αυτή. Θα πάρει η κυρία Μαρία με την κυρία Δήμητρα τα ποτηράκια για να τις βάλουμε. Μετά όταν τελειώσουμε την επίδειξη. Δείξε κυρία Δήμητρα για αυτό. Λοιπόν, η γύρι είναι πολύ ωφέλιμη, παιδιά. Εντάξει. Έχει μια γεύση, όποιος την ξέρει θα καταλάβει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς κάνουμε την απολέπιση, αυτό εδώ δηλαδή το καθάρισμα, και πώς βγάζουμε το μέλι. Πάμε να το δούμε τώρα, ας πάρω και εγώ αυτό τότε, αλλά είναι άδεια. Πάμε, ελάτε από εδώ. Σιγά σιγά, σιγά σιγά, μην διάλειμμα. Και από την κυρία Μαρία. Μέλι, Προχωρήστε. Γιώργο. Ωραία. Λοιπόν, και να τους κορεύει τον καπό στον αυτό. μέλισσες. Αυτές οι μέλισσες είναι εδώ από χτες, θέλουν να φύγουν και αυτό είναι στο παράθυρο. Δεν σας πειράζει, ας μην φοβάται κανένα παιδάκι, εντάξει. Τώρα, αυτό εδώ το κερί που σας έδειξα, το καθαρίζουμε με αυτά εδώ τα μαχαίρια. Αυτά τα μαχαίρια είναι ειδικά φτιαγμένα για να έχουν όλο το πλάτος από το τελάρο και ένα μικρό γύρισμα για να μπορέσει να το κόψει. Αυτά κόβουν πάρα πολύ τα μαχαίρια. Βλέπετε, αν θα τα πιάσετε, είναι πάρα πολύ λεπτά. Κόβουν πάρα πολύ. Για να μπορέσει να κοπεί και το κερί. Όμως το κερί, επειδή έχει μέλι πάνω και κολλάει στο μαχαίρι, πάντοτε το ζεσταίνουμε. Το ζεσταίνουμε σε καυτό νερό. Που είναι εκείνο εκεί το δοχείο, το οποίο θα το ζεστάνουμε τώρα. Βγάζει καπνό από ό,τι βλέπετε. Για να μπορέσουμε να κόψουμε το κερί. Γιατί αλλιώς δεν κόβεται. Το μαχαίρι δεν μπορεί να το κόψει, είναι παγωμένο. Χριστό, μισό λεπτό. Λίγο να τραβηχτεί πολύ. Ναι. Εσείς που είστε μπροστά θα καθίσετε στα αγώνα. Δεν γίνεται, αλλιώς θα μαλώσουν. Εσείς που είστε μπροστά καθίστε στα αγώνα. Να πούνε και μερικοί που μπορούν να πάρουν πίσω από σένα. Λοιπόν,